Ωραία. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω είναι και 57, οπότε σήμερα θα μιλήσουμε για devices και συγκεκριμένα θα μιλήσουμε αρκετά για το τερματικό, οπότε θα έλεγα για να έχουμε όλο το χρόνο δικό μας και επειδή είναι σχεδόν τέτοιο, να κάνουμε τώρα 10 λεπτά διάλειμμα, 8 λεπτά διάλειμμα, δηλαδή να αρχίσουμε και 5, ώστε να τελειώσουμε όλη την ώρα κανονικά σερί, γιατί δεν έχει νόημα. Εντάξει, οπότε σε 8 λεπτά ξεκινάμε. Λοιπόν, devices, συσκευές. Προφανώς τα devices είναι κάτι που χρησιμοποιούμε για είσοδο-έξοδο, έτσι. Όλα αυτά που βλέπετε σε αυτήν εδώ τη διαφάνεια των devices είναι συσκευές εισόδου-εξόδου. Υπάρχουν τρεις κατηγορίες devices στο Unix, οι οποίες είναι τα character devices, τα block devices και τα network devices. Τα network devices συνήθως περιγράφονται και ως character devices, αλλά οπότε τα block και τα character είναι τα παραδοσιακά devices που έχουμε στο Unix. Και ποια είναι η διαφορά τους, ποια είναι η λογική τους. Ένα character device είναι ένα device το οποίο η μεταφορά πληροφορίας από το device προς τον υπολογιστή ή ανάποδα γίνεται σε επίπεδο χαρακτήρων, δηλαδή σε επίπεδο bytes. Και τέτοια, για παράδειγμα, είναι τα σηριακά devices, είναι οι εκτυπωτές, είναι τα ποντίκια, τα τα keyboards, έτσι, τα πληκτρολόγια κλπ. Είναι και πράγματα που δεν θα τα περίμενε κανείς, όπως η κάρτα ήχου ή η κάρτα οθόνης. Η αντιδιαστολή με τα block devices είναι η εξής. Τα block devices είναι devices τα οποία η μεταφορά πληροφορίας γίνεται σε block και το πιο συνηθισμένο μέγεθος για ένα block είναι τα 512 byte. Και φυσικά αυτά είναι devices που συνήθως αφορούν κάποια μορφή storage. Οπότε μιλάμε για block devices όπως είναι ο σκληρός δίσκος, όπως είναι τα CD-ROM, τα DVD-ROMs, οι μνήμες flash, έτσι. Devices τα οποία γενικά αποθηκεύουν με κάποιον τρόπο πληροφορία και μπορούμε να την ανακτήσουμε. Τέλος, υπάρχουν και τα network devices. Εκεί πέρα η μεταφορά πληροφορίας γίνεται σε πακέτα, δηλαδή σε μηνύματα μήκους μερικών εκατοντάδων byte, αλλά ενδεχομένως μεταβλητού μήκους. Οπότε αυτή είναι η διαφορά τους από τα block devices. Και μια άλλη διαφορά των block devices και των character devices είναι ότι στα block devices υπάρχει και η έννοια της διεύθυνσης. Οπότε τα block devices είναι κατά κάποιο τρόπο σαν ένα memory space. Έτσι, όλα αυτά τώρα είναι διαφορές που μπορεί κανείς να τις δει. Αν κοιτάξει εσωτερικά το κώδικα του kernel, εκεί θα διαπιστώσει ότι ένας driver για ένα character device είναι ένα κομμάτι κώδικα στο οποίο πρέπει να υλοποιούνται κάποιες ρουτίνες τύπου read και write. Read εννοώ το system call read που είδαμε την προηγούμενη εβδομάδα και αντίστοιχα το write. Ενώ στα block devices το αντίστοιχο API που πρέπει να υλοποιεί ένας driver για να μπορεί το λειτουργικό σύστημα να το χρησιμοποιήσει το device, έχει να κάνει και με την διεύθυνση του κάθε block. Οπότε λέει
δώσ' μου το blog στην τάδε διεύθυνση ή διάβασε το blog από την τάδε διεύθυνση. Άρα λοιπόν, από την πλευρά του λειτουργικού συστήματος, όλα τα character devices, το terminal, το pseudo-terminal, ο θυμωτής, έτσι, όλα αυτά που γράφει εδώ και ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε, οι drivers έχουν αυτό το κοινό, έχουν ένα κοινό API. Θα πούμε αργότερα λοιπόν περισσότερα για αυτά τα πράγματα, αλλά προς το παρόν να πούμε ότι αν πάτε στο directory dev, το οποίο είπαμε ότι είναι το directory στο οποίο το file system αποθηκεύει ονόματα για τα devices του υπολογιστή, θα δείτε εδώ πέρα, καλύτερα να κάνω παύλα L. Ωραία. Θα δείτε εδώ πέρα ότι υπάρχουν πολλές εγγραφές που ξεκινάνε με το πρώτο γράμμα C. Αυτές οι εγγραφές, όπως εδώ ας πούμε το TTYS9 που κοιτάω, αυτή η εγγραφή αναφέρεται σε ένα character device. Υπάρχουν όμως και εγγραφές που έχουν το πρώτο γράμμα είναι το B, όπως είναι αυτές εδώ ας πούμε. Αυτό εδώ πέρα είναι ένα block device, συγκεκριμένα είναι το πρώτο partition του σκληρού μου δίσκου, ο οποίος σκληρός μου δίσκος είναι SSD, σε αυτόν εδώ τον υπολογιστή. Έτσι. Οπότε, από την πλευρά του συστήματος αρχείων, τα devices εμφανίζονται με κάποιο όνομα μέσα σε αυτό το ειδικό directory, το dev. Έτσι. Και βλέπετε ότι διαφοροποιούνται τα character devices από τα block devices. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα παράδειγμα ενός τέτοιου character device, το οποίο είναι ιδιαίτερα σημαντικό στο Unix. Και αυτό είναι το τερματικό. Το τερματικό δεν είναι ένα φυσικό device. Δηλαδή, δεν αφορά κάποιο συγκεκριμένο hardware, παρόλο που φυσικά ένα πραγματικό τερματικό είναι hardwareικό device. Έτσι. Είναι βέβαια ξεπερασμένη τεχνολογία, αλλά στο παρελθόν τα τερματικά ήταν ο τρόπος με τον οποίο υπήρχε διεπαφή μεταξύ του ανθρώπου και του υπολογιστή. Και τα έχετε δει, είμαι σίγουρο, σε παλιές ταινίες, έτσι κάτι μεγάλες κονσόλες, με ένα πληκτρολόγιο ενσωματωμένο εδώ μπροστά. Ωστόσο, μέσα στο λειτουργικό σύστημα τα τερματικά είναι ένα virtual device, το οποίο virtual device για να λειτουργήσει χρειάζεται να συνδεθεί με κάποιο πραγματικό device, μέσω συριακής συσκευής. Θα μιλήσουμε καταρχήν όμως για το virtual device. Στο τερματικό, φυσικά μπορούμε σαν χρήστες να γράψουμε στο πληκτρολόγιο και αυτά τα byte που προκύπτουν μεταφέρονται στο device και από εκεί πέρα σε όποια διεργασία έχει ανοίξει και χρησιμοποιεί αυτό το device. Και φυσικά και προς την αντίθετη κατεύθυνση, όταν η διεργασία γράφει στο device, κάνει write και στέλνει bytes προς το device, αυτά τα bytes θα περάσουν από το device σε κάποια συσκευή και από εκεί πέρα θα εμφανιστούν σε κάποια οθόνη κατά πάσα πιθανότητα. Αλλά πέρα από αυτό, το device μπορεί να κάνει και πράγματα τα οποία, αν τα σκεφτεί κανείς λίγο, είναι λίγο περίεργα. Για παράδειγμα, αν εγώ εκτελέσω κάποιο πρόγραμμα, ας πούμε το πρόγραμμα CAT. Το πρόγραμμα CAT είναι ένα πολύ απλό πρόγραμμα, το οποίο ό,τι διαβάζει το πρόγραμμα στο standard input, το περνάει στο standard output. Αυτό κάνει το CAT, έτσι, όταν το τρέχω χωρίς ορίσματα. Οπότε πραγματικά βλέπετε ότι εδώ πέρα γράφω κάτι στο standard input του CAT και το περνάει στο standard output. Και επειδή το CAT αυτή τη στιγμή το εκτέλεσα από το shell, και το standard input και το standard output του CAT είναι συνδεδεμένα μέσω file descriptors συγκεκριμένα σε κάποιο τερματικό, έτσι. Παρόλο που το CAT δεν ξέρει για αυτό το τερματικό. Το CAT το μόνο που ξέρει είναι ότι παίρνω το standard input, ό,τι και αν είναι αυτό.
μπορεί να είναι από κάποιο pipe, μπορεί να είναι από οτιδήποτε και στέλνω στο standard out. Αυτό όμως το οποίο είναι περίεργο είναι αυτό το οποίο θα κάνω τώρα. Θα πατήσω Ctrl-C. Και πατρώντας Ctrl-C, το πρόγραμμα CAD τερμάτισε. Η διεργασία λοιπόν η οποία εκτελούσε το πρόγραμμα CAD τερμάτισε. Ποιο είναι το περίεργο? Μπορεί κάποιος να μας πει, κάποια να μας πει γιατί λέω ότι αυτό είναι περίεργο. Καταρχήν να θυμίσω, είχαμε πει όταν μιλούσαμε για signals, ότι υπάρχει ένα signal, έτσι, το SIGINT, το οποίο στέλνεται στη διεργασία όταν πατήσουμε Ctrl-C. Στο τερματικό, έτσι. Στο τερματικό ελέγχου είχαμε πει συγκεκριμένα. Άρα λοιπόν, πατώντας εγώ Ctrl-C, κάποια διεργασία πήρε ένα signal. Αυτό από μόνο του είναι ενδιαφέρον, διότι προφανώς ο driver του τερματικού μεσολάβησε εκεί πέρα. Το Ctrl-C δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, είναι ένα απλό πλήκτρο, έτσι. Αλλά ο driver του τερματικού, βλέποντας αυτό το απλό πλήκτρο, το οποίο θα μπορούσε να στείλει τον κωδικό 3 σε κάποια διεργασία, αντί να κάνει αυτό, έστειλε κάποιο signal σε κάποια διεργασία. Το ερώτημα είναι σε ποια διεργασία. Σε ποια διεργασία. Καταλαβαίνετε γιατί αυτό είναι λίγο προβληματικό. Σε ποια διεργασία έστειλε το signal. Σίγουρα αυτή η διεργασία θα πρέπει με κάποιον τρόπο να είναι σχετισμένη με το τερματικό, να το χρησιμοποιεί για standard input, standard output ίσως. Αλλά και το cell χρησιμοποιεί το τερματικό για standard input και standard output. Το cell, αυτό που τρέχω τώρα. Γιατί λοιπόν το signal πήγε στο CAD και όχι στο cell? Τι συνέβη εκεί πέρα? Προφανώς λοιπόν η απάντηση δεν μπορεί να είναι τόσο απλοϊκή ότι το signal θα πάει σε όποια διεργασία έχει το τερματικό standard input ή output. Προφανώς η απάντηση θα είναι πιο περίπλοκη. Καταλαβαίνουμε το θέμα, το πρόβλημα. Στην πραγματικότητα, λοιπόν, υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορεί να κάνει κανείς με το τερματικό, τα οποία ίσως δεν τα έχετε δει μέχρι τώρα. Οπότε, ας δούμε καταρχήν τι άλλο μπορεί να γίνει με τη βοήθεια του τερματικού, εκτός από το Ctrl-C. Ωραία. Ας υποθέσουμε, λοιπόν, ότι θέλω να εκτελέσω τον editor για να κάνω edit κάποιο αρχείο. Υποθέσω λοιπόν ότι χρησιμοποιώ έναν text-based editor, έτσι, για να κάνω edit το αρχείο makefile. Αυτός λοιπόν, βλέπετε, είναι ένας editor ο οποίος τρέχει στο τερματικό, δεν είναι γραφικός, έτσι. Είμαι σίγουρος ότι δεν εκπλήσεστε τρομερά, τέτοια πράγματα ενδεχομένως περιμένετε θα υπάρχουν. Το θέμα είναι ότι τι γίνεται αν τώρα είμαι μέσα στον editor και μάλιστα έχω ανοίξει και κανένα δυο παράθυρα, έχω φτιάξει τον editor μου έτσι που το θέλω και τώρα θέλω για κάποια εντολή να γυρίσω πίσω στο cell. Έτσι, τι θα γίνει αν θέλω να γυρίσω πίσω στο cell. Ο συγκεκριμένος editor μπορεί να το κάνει αυτό και χωρίς να βγω από αυτόν, αλλά ας πούμε ότι ήθελα να βγω. Θα μπορούσα λοιπόν να κάνω το εξής περίεργο. Θα μπορούσα να πατήσω Ctrl-Z. Τώρα λοιπόν πατάω το πλήκτρο Ctrl-Z. Okay. Και το cell εμφανίστηκε, αλλά μου λέει ότι έχω εδώ πέρα stopped αυτό εδώ το εκτελέσιμο, το Emacs Makefile. Αυτό το οποίο έχει γίνει αυτή τη στιγμή, παιδιά, δεν είναι ότι έχει τερματιστεί η εκτέλεση του editor. Ο editor αυτή τη στιγμή είναι σταματημένος, αλλά μπορώ να τον συνεχίσω ακριβώς από εκεί που τον σταμάτησα. Η εντολή με την οποία μπορώ να τον συνεχίσω είναι η εντολή FG. Αν λοιπόν γράψω FG, βλέπετε ότι θα γυρίσω στον editor ακριβώς εκεί που τον σταμάτησα. Έτσι.
Τι συμβαίνει λοιπόν εδώ πέρα? Αυτό το οποίο συμβαίνει είναι ότι έχω παγώσει τον editor. Μπορώ τώρα να τρέξω κάποιο άλλο πρόγραμμα. Ας τρέξω λοιπόν το πρόγραμμα less για να δω για παράδειγμα κάποιο άλλο αρχείο. Ωραία. Έχω λοιπόν εκτελέσει ένα άλλο πρόγραμμα, είναι και αυτό διαδραστικό. Αν τώρα θέλω να βγω και από αυτό το πρόγραμμα, γυρίζω πάλι με Ctrl-Z πίσω στο shell και στην πραγματικότητα αυτή τη στιγμή έχω δύο σταματημένα jobs. Μπορώ να ζητήσω να συνεχίσω το job 1. Το job 1 εδώ πέρα είναι ο editor. Και ορίστε συνέχισε τον editor ακριβώς εκεί που τον είχα αφήσει. Έτσι. Μπορώ να σταματήσω και να ζητήσω να συνδεθώ στο job 2. Το job λοιπόν μας λέει ότι το job 2 είναι το less, οπότε αν κάνω foreground το job 2, μπαίνω πάλι στο less και ακριβώς εκεί που το είχα αφήσει. Έτσι. Να κάνω μια ερώτηση. Οπότε, σε μισό λεπτό. Οπότε υπάρχει αυτή η λογική ότι μπορώ με κάποιον τρόπο να ελέγξω μια σειρά από job, θα μπορούσα να είχα δημιουργήσει κι άλλα, έτσι, και κατά κάποιο τρόπο να τα παγώσω και να γυρίσω σε προηγούμενα jobs, έτσι, κατά κάποιο τρόπο σαν να αλλάζω παράθυρα αν είχα ένα παραθυρικό περιβάλλον. Ωραία. Ναι, υπάρχει ερώτηση? Ναι, αν καταλαβαίνω καλά, το Ctrl-Z στέλνει sig stop. Το Ctrl-Z στέλνει sig stop, ακριβώς. Οκ. Λοιπόν, εκτός από αυτό, μπορεί να θέλω να εκτελέσω κάποιο πρόγραμμα, αλλά χωρίς το πρόγραμμα που θα εκτελέσω να με διακόψει από το shell. Για παράδειγμα, ας πούμε ότι έχω το mtask και θέλω να εκτελέσω ένα μεγάλο πείραμα από φιλοσόφους. Δεν με ενδιαφέρει να δω την έξοδο του, οπότε θα την ανακατευθύνω σε ένα device το οποίο ονομάζεται DevNull. Το device DevNull είναι ένα device το οποίο ό,τι στέλνουμε χάνεται στο υπερπέραν. Και ο λόγος που υπάρχει είναι ακριβώς για να μπορούμε να στείλουμε εκεί πέρα την έξοδο από προγράμματα που δεν μας ενδιαφέρουν. Αλλά αν τρέξω τώρα αυτή την εντολή, βλέπετε ότι τρέχει το πρόγραμμα και θα πάρει κάποια ώρα. Οπότε, σε όλη αυτή την ώρα, εγώ δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω το shell. Ας το σκοτώσω λοιπόν, γιατί δεν είναι επιθυμητό αυτό. Αυτό το οποίο θα κάνω είναι θα δοκιμάσω να το βάλω αυτό να τρέχει και να κάνει αυτό το μεγάλο υπολογισμό, αλλά θα ζητήσω, τελειώνοντας τη γραμμή εντολής με αυτό το χαρακτήρα, θα ζητήσω η εκτέλεση να γίνει στο background, όπως λέμε, δηλαδή να εκτελείται το πρόγραμμα, αλλά χωρίς να μου πάρει το τερματικό. Ξεκινώντας το λοιπόν αυτό, βλέπετε ότι τώρα έχω 3 jobs. Ένα από τα jobs που ξεκίνησα είναι αυτό εδώ το mtask. Μπορώ λοιπόν να γυρίσω στον editor, να κάνω ό,τι θέλω, ή μπορώ να πω, ας περιμένω τώρα να τελειώσει αυτό. Αυτό δεν τελειώνει, οπότε μπορώ να πατήσω Ctrl-Z, πατάω Ctrl-Z λοιπόν, έτσι. Και βλέπετε ποια είναι τώρα η διαφορά. Ενώ πριν ήταν running, τώρα είναι stop αυτό. Τώρα έχει σταματήσει να εκτελείται. Μπορώ όμως να το ζητήσω να συνεχίσει να εκτελείται, λέγοντας ότι τρέξει στο background. Αν λοιπόν γράψω BG3, τότε αυτό συνεχίζει να εκτελείται αυτή τη στιγμή. Έτσι. Και στην πραγματικότητα βλέπετε μου τύπωσε και κάτι και επειδή τερμάτισε μου είπε done. Τώρα εγώ ανακατεύθυνα την έξοδό του σε αυτό εδώ το DevNull, αλλά θα μπορούσα να είχα ανακατευθύνει την έξοδό του σε κάποιο αρχείο εδώ πέρα και
αν το είχα κάνει, θα είχε τερματίσει η επεξεργασία και το αρχείο αυτό θα περιείχε την έξοδο που είχε παράγει το πρόγραμμα. Άρα λοιπόν μπορώ να χειριστώ διεργασίες, να τις σταματήσω με Ctrl-Z ή να τις συνεχίσω χωρίς να έχουν το τερματικό. Έτσι. Και υπάρχουν αυτές οι εντολές, οι jobs που μου δείχνει αυτές τις διεργασίες. Υπάρχει η FG που ξεκινάει μια σταματημένη δουλειά και τη φέρνει, θα δούμε ακριβώς τι σημαίνει FG, θα δούμε τι σημαίνει foreground, όπως λέμε. Και η BG με την οποία μια σταματημένη δουλειά μπορώ να την ζητήσω να συνεχίσει στο background. Εδώ τώρα θα ζητήσω λοιπόν να συνεχίσει το job 2 στο background, αλλά το job 2 θυμηθείτε ήταν μια interactive, ένα interactive job. Και αν δω τι συνέβη, θα δω ότι να τη συνεχίσει στο background δεν έκανε τίποτα. Έτσι. Μπορώ φυσικά να τη συνεχίσω στο foreground, αλλά να τη συνεχίσει στο background δεν έκανε τίποτα. Το ερώτημα είναι και πώς το ήξερε το λειτουργικό σύστημα ότι δεν θα έκανε τίποτα. Βλέπετε λοιπόν ότι το τερματικό στο Unix είναι ένα πολύ ενδιαφέρον και εύχριστο είδος device. Έτσι, θα μπορούσατε με μια πολύ απλή κονσόλα να κάνετε και μια απλή οθόνη και ένα πληκτρολόγιο, λοιπόν, να κάνετε πράγματα τα οποία δεν είναι τόσο έτσι, απλοϊκά, να το πω απλά. Ωραία. Ας το τερματίσω τώρα αυτά, για να δούμε τι ακριβώς έχει. Καταρχήν, καμιά ερώτηση μέχρι εδώ? Σε σχέση με αυτά που βλέπατε, το τι ακριβώς έκανα κλπ. Ναι, τα jobs Ναι. είναι συνώνυμο με τα processes. Όχι. Στην πραγματικότητα, τα jobs είναι συνώνυμα με pipelines. Οπότε, θα μπορούσα να είχα πει ότι θέλω να κάνω να τρέξω το mtask, αλλά να κάνω pipe την έξοδό του στο left. Είχαμε πει την άλλη φορά τι σημαίνει αυτό το pipe, έτσι. Ναι, ναι. Ωραία. Και ότι αυτό θέλω να το εκτελέσω στο background. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση, όλο το pipeline είναι ένα job. Έτσι, αυτή τη στιγμή είναι stop, γιατί το less είναι interactive. Αλλά αν το συνεχίσω, θα δούμε ακριβώς αυτό που περιμέναμε να δούμε. Έτσι. Θα δούμε την έξοδο της πρώτης διεργασίας, να την έχει πάρει είσοδο η δεύτερη και να μου τη δείχνει σταδιακά. Οπότε τα jobs είναι συνώνυμα των pipeline. Οπότε ομαδοποιούν διεργασίες. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς γίνεται αυτό. Πώς είναι σχεδιασμένο το πρωτόκολλο του τερματικού, όπως το ονομάζουμε. Στο Unix, λοιπόν, κάθε διεργασία ενδέχεται να έχει ένα device τύπου terminal ως το controlling terminal της διεργασίας. Αν η διεργασία δεν έχει controlling terminal, τότε τη λέμε διεργασία δαίμονα, έτσι, daemon. Τα daemons είχαμε πει παλιότερα ότι είναι διεργασίες που συνήθως υλοποιούν κάποιο server, κάποιο web server, κάποιο database server κλπ. Οι servers δεν έχουν συνήθως πραγματικά ελέγχου, είναι δαίμονες. Και αυτό είναι κάτι που δεν μας ενοχλεί, διότι δεν θα θέλαμε να σταματάμε έναν server με Ctrl-Z ή να του στείλουμε Ctrl-C, έτσι. Αλλά οι περισσότερες διεργασίες που εκτελούμε σε ένα shell δεν έχουν τη λογική του server. Είναι προγράμματα τα οποία παίρνουν standard input, standard output, έχουν standard output κλπ. Οι διεργασίες λοιπόν οι οποίες έχουν το ίδιο τερματικό ελέγχου, το ίδιο συγκεκριμένο device ως τερματικό ελέγχου, όλες αυτές οι διεργασίες λέμε ότι σχηματίζουν ένα session, μία σύνοδο. Ωραία. Στην πραγματικότητα, λοιπόν, το
cell μου εδώ πέρα, με όλα τα προγράμματα που ξεκίνησα προηγουμένως ως παραδείγματα, τον editor, το less κλπ. Όλα μοιράζονταν το ίδιο τερματικό ελέγχου. Το τερματικό ελέγχου είναι κάτι που κληρονομείται σε μια διεργασία από τον γονέα κατά τη φόρμα. Τώρα, οι διεργασίες που συμμετέχουν σε ένα session χωρίζονται περαιτέρω μεταξύ τους σε υποσύνολα που ονομάζονται process groups. Ομάδες διεργασιών. Και ανά πάσα στιγμή, ένα από αυτά τα process groups είναι το foreground process group. Ενώ τα υπόλοιπα process group του session εκείνη τη στιγμή είναι background process groups. Έτσι. Άρα, ανά πάσα στιγμή, ένα από αυτά είναι foreground και όλα τα υπόλοιπα process groups του session είναι background process groups. Ωραία. Αν δούμε, λοιπόν, αυτό εδώ πέρα τη συγκεκριμένη διεργασία, το cell το οποίο εκτελούμε αυτή τη στιγμή και γράψουμε την εντολή PS, θα δούμε ότι υπάρχει το cell, το οποίο είναι η εντολή bus, η οποία έχει ως τερματικό ελέγχο της αυτό εδώ το τερματικό, το PTS6, και την ώρα που εκτέλεσα την εντολή PS φυσικά ήταν η ίδια η εντολή, που επειδή εκτελέστηκε ως παιδί του cell αυτού, είχε και αυτή το ίδιο τερματικό ελέγχο, το PTS6. Άρα αυτές οι δύο διεργασίες, με αυτά εδώ τα process IDs, ήταν οι διεργασίες του session μου εκείνη τη στιγμή, αλλά κατά τη διάρκεια εκτέλεσης του PS, η διεργασία αυτή εδώ, το cell μου δηλαδή, ήταν στο background, ενώ το PS ήταν στο foreground και ακριβώς επειδή είναι στο foreground μπόρεσε και να τυπώσει απρόσκοπτα αυτές εδώ τις τρεις γραμμές που βλέπετε. Έτσι. Αυτές εδώ πέρα τυπώθηκαν από τη διεργασία PS στο standard output της και κατέληξαν στο τερματικό. Όταν τερμάτισε η PS, το cell ξαναέγινε foreground και έτσι μου τύπωσε το επόμενο πράγμα στο τερματικό που είναι αυτό εδώ το prompt. Και τώρα περιμένει από το τερματικό κάποια είσοδο. Ωραία. Άρα λοιπόν πάνω στο ίδιο τερματικό αυτή τη στιγμή και πριν που είχα ανοίξει και το Emacs και το LESS και τα λοιπά ακόμη περισσότερο, υπάρχουν γενικά πολλές διεργασίες. Οι διεργασίες όλες αυτές μαζί λέμε ότι είναι στο ίδιο session, έχουν το ίδιο τερματικό ελέγχου. Και ανά πάσα στιγμή, ένα υποσύνολο από αυτές, που είναι το foreground process group, είναι αυτό το οποίο αλληλεπιδρά εκείνη τη στιγμή με το τερματικό, δηλαδή μπορεί να κάνει read και write. Οι διεργασίες στο background process group φυσικά, οι ίδιες οι διεργασίες, ο κώδικας τους, δεν γνωρίζει τίποτα ενδεχομένως για το terminal ή όλα αυτά τα πράγματα. Έτσι, το πρόγραμμα CAT δεν γνωρίζει τίποτα για τερματικά ελέγχου. Οπότε το πρόγραμμα CAT, αν εκτελείται στο background, θα μπορούσε να δοκιμάσει να γράψει στο τερματικό. Για να εμποδιστεί το πρόγραμμα CAT να γράψει στο τερματικό, αυτό το οποίο γίνεται από το driver του terminal είναι ότι το πρόγραμμα CAT με το που προσπαθήσει να γράψει, θα δεχτεί ένα signal. Έτσι, ώστε η κλίση του system call write να διακοπεί από το signal. Το signal αυτό θα μπορούσε το πρόγραμμα CAT να το κάνει catch, έτσι να ορίσει κάποιο signal handler για αυτό το signal. Αλλά το CAT είναι ένα πολύ απλό πρόγραμμα, το οποίο δεν έχει τέτοιες φιλοδοξίες να χειριστεί signals. Οπότε αυτό που συμβαίνει είναι το default για το signal αυτό εδώ πέρα, που είναι να σταματήσει το πρόγραμμα CAT, έτσι να το κάνει stop. Αυτός είναι και ο λόγος που όταν δοκιμάσαμε να συνεχίσουμε προηγουμένως, θυμάστε, όχι να συνεχίσουμε, συγγνώμη, να βάλουμε στο background ένα interactive πρόγραμμα, το LESS. Το interactive πρόγραμμα, ενώ δοκιμάσαμε να το βάλουμε στο background, δεν έτρεχε πια, αλλά σταμάτησε. Σταμάτησε επειδή, όντας interactive πρόγραμμα,
με το που έγινε background, δηλαδή το process group του έγινε background, αυτό δοκίμασε να τυπώσει στην οθόνη, δέχτηκε αυτό το signal και από αυτό το signal σταμάτησε. Έτσι. Οπότε, για να το δούμε και λίγο σχηματικά, να λοιπόν ένα session που μπορεί να έχουμε κάποια χρονική στιγμή. Έχουμε το cell μας. Αυτό το cell είναι μια διεργασία, αυτό εδώ το κουτάκι που είναι μόνη της ένα δικό της process group. Το process group εδώ το συμβολίζω αυτό το διοικημένο κουτάκι. Στο cell ξεκινήσαμε ένα pipeline δύο διεργασιών, δύο προγραμμάτων, του PROC1 και του PROC2 και το βάλαμε στο background. Οπότε υπάρχει ένα άλλο process group το οποίο περιλαμβάνει τις δύο διεργασίες του pipeline αυτού, αλλά είναι background process group αυτή τη στιγμή, οπότε αυτές μπορεί να τρέχουν αυτή τη στιγμή και να μεταφέρεται πληροφορία από το PROC1 στο PROC2, αλλά δεν μπορούν να γράψουν στο τερματικό ελέγχου ή να ζητήσουν να διαβάσουν από αυτό. Και τέλος υπάρχει ένα άλλο pipeline, το οποίο το ξεκίνησα από το cell με αυτήν εδώ τη γραμμή και αυτό το pipeline είναι και αυτό στο δικό του process group, να οι τρεις διεργασίες που το βαφτίζουν, και αυτό το process group είναι το foreground process group. Αν λοιπόν εγώ πατήσω Ctrl-C την ώρα που εκτελείται αυτό το τριπλό pipeline, ο driver του terminal θα στείλει το signal SIGINT και στις τρεις αυτές διεργασίες. Γιατί σε αυτές τις τρεις? Γιατί είναι οι τρεις διεργασίες που απαρτίζουν το foreground process group. Και κάθε μια από αυτές, λαμβάνοντας το Ctrl-C, κατά πάσα πιθανότητα θα τερματίσει λόγω του ότι το SIGINT by default τερματίζει τη διεργασία. Ερωτήσεις? Πώς να λέμε αυτό? Ναι. Σε αυτή μετά από αυτές τις συγκεκριμένες δύο γραμμές στο cell, πρώτα αυτή τη γραμμή που έβαλα στο background, βλέπεις τελειώνει σε αυτό το χαρακτήρα. Οπότε αυτό το pipeline μπήκε στο background, επέστρεψα στο cell και μετά έτρεξα ένα δεύτερο pipeline με τρεις διεργασίες, αλλά αυτό είναι στο foreground. Η κατάστασή μου είναι ως εξής: έχω το session μου, το οποίο έχει μέσα 6 διεργασίες. Η διεργασία του cell είναι στο δικό της process group και αυτή τη στιγμή είναι στο background. Οι δύο διεργασίες αυτού του pipeline είναι στο δικό τους process group και είναι και αυτές στο background. Και τέλος, αυτές οι τρεις διεργασίες αυτού του pipeline είναι στο δικό τους process group, αλλά αυτό το process group είναι το foreground process group αυτή τη στιγμή. Και είπα ότι αν πατήσω Ctrl-C, το signal SIGINT θα σταλεί και στις τρεις αυτές διεργασίες. Δεν θα σταλεί μόνο σε μία, θα σταλεί σε όλες τις διεργασίες του foreground process group. Με σκοπό να τις τερματίσει και τις τρεις φυσικά. Να ρωτήσω. Ναι. Άμα θέλουμε να στείλουμε SIGINT στο background, πώς θα το κάνουμε? Θα πρέπει να τις φέρουμε στο foreground και να το κάνουμε μετά? Ή να τις φέρουμε foreground και να πατήσουμε Ctrl-C, ή να το κάνουμε προγραμματικά. Υπάρχει λοιπόν ένα utility στο Unix, το οποίο utility έχει το όνομα kill και με το οποίο μπορώ να στείλω signal είτε σε συγκεκριμένη διεργασία είτε σε process group. Αν μπορώ να ορίσω κάποιο process ID ή μπορώ να ορίσω, τα process groups έχουν και αυτά IDs. Και δεν θυμάμαι πώς ακριβώς γίνεται αυτό, το PID. LL, to list available signal, bla bla bla. KillPG, κάπως αλλιώς λέγεται. Ναι, KillPG. Υπάρχει λοιπόν... όχι, αυτό είναι όμως system call. Υπάρχει λοιπόν αυτή εδώ η εντολή που μπορεί να στείλει κάποιο signal σε κάποιο process group. Τα process groups έχουν και αυτά ταυτότητα που είναι παρόμοια με το process ID
και μπορούμε να κατευθύνουμε signals σε όλες τις διεργασίες ενός process group. Ωραία. Άλλη ερώτηση? Ωραία. Είπαμε λοιπόν ότι το terminal είναι device ιδεατό. Αλλά φυσικά υπάρχουν και κανονικές συσκευές terminal, οπότε σε αυτό εδώ το παράδειγμα σας δείχνω αυτό εδώ το κίτρινο πράγμα, το οποίο είναι μια ιδεατή, μια φυσική συσκευή τερματικού. Αυτές οι συσκευές συνδέονται με υπολογιστές, συνήθως με κάποιο συριακό interface. Σήμερα θα ήταν αυτό κάποιο USB, παλιότερα ήταν κάποιο άλλο interface που ονομαζόταν RS232, δεν έχει σημασία. Αλλά σίγουρα είναι κάποιο συριακό interface, οπότε υπάρχει εδώ πέρα μια συριακή θύρα στον υπολογιστή μου. Η συριακή θύρα έχει το δικό της device driver. Έτσι, υπάρχει hardware στον υπολογιστή για να τη χειρίζεται. Αυτό το hardware το ονομάζουμε συνήθως UART, Universal Asynchronous Receiver Transmitter. Έτσι, και είναι ένα device το οποίο δεν είναι τύπου τερματικό. Είναι ένα device τύπου συριακό interface. Ένα cell όμως το οποίο εμφανίζεται σε αυτό το device είναι ένα cell το οποίο έχει ως τερματικό ελέγχο του αυτό εδώ το αντικείμενο του λειτουργικού συστήματος. Κάποιο terminal device λοιπόν, το οποίο terminal device με τη σειρά του έχει από κάτω τη συριακή θύρα, την οποία χρησιμοποιεί για τη μεταφορά δεδομένων. Άρα λοιπόν το τερματικό εδώ πέρα, το οποίο συνδέεται με το cell, δεν είναι κάτι το οποίο έχει να κάνει με συριακές θύρες και όλα αυτά τα πράγματα. Για αυτό το λόγο μπορώ να έχω και τερματικά μέσα σε παράθυρα, σε ένα παραθυρικό περιβάλλον. Όπως για παράδειγμα αυτό εδώ το τερματικό που βλέπετε αυτή τη στιγμή. Έτσι, είναι ένα τερματικό κανονικότατο, αλλά είναι συνδεδεμένο όχι με κάποια συριακή θύρα και με κάποιο πραγματικό hardware. Είναι συνδεδεμένο με κάποια διεργασία η οποία ζωγραφίζει σε κάποιο παράθυρο μέσα. Αυτό δουλεύει ως εξής. Υπάρχει κάποια διεργασία, τώρα η δική μου ονομάζεται Terminator, αλλά θα μπορούσε να ονομαζόταν Xterm, έτσι. Το Xterm αυτό είναι μία εφαρμογή παραθυρική που ξέρει να ζωγραφίζει σε μια γραφική κονσόλα, όπως είναι η γραφική κονσόλα του υπολογιστή. Δηλαδή, αυτή η Xterm ξέρει να συνδεθεί με την κάρτα οθόνης ή με το σύστημα, τέλος πάντων, με το οποίο ζωγραφίζουμε σε ένα γραφικό terminal. Δεν γίνεται μέσω driver, αλλά ας υποθέσουμε ότι γίνεται έτσι. Ωραία. Αλλά επίσης αυτό εδώ το πρόγραμμα, το Xterm, ξέρει να συνδεθεί και με ένα ψευδο-device, όπως λέμε, με ένα ψευδοτερματικό, το οποίο ψευδοτερματικό είναι ένα device, ένας τύπος device βοηθητικός των τερματικών. Έτσι λοιπόν, για να δείτε εσείς ή και εγώ αυτό εδώ το cell να τρέχει εδώ μέσα σε αυτό το παράθυρο, υπάρχει φυσικά η διεργασία cell, που την είδαμε πριν και έχει αυτό το process ID. Αυτή η διεργασία δεν γνωρίζει τίποτα για παραθυρικά περιβάλλοντα. Το μόνο που ξέρει είναι ότι έχει ως τερματικό ελέγχου κάποιο device τύπου TTY και αυτό το device το έχει στο standard output και διαβάζει από αυτό με το standard input. Αλλά αυτό το device συμβαίνει να είναι ζευγαρωμένο με αυτό εδώ το device, το pseudo terminal, το PTY, το οποίο με τη σειρά του είναι συνδεδεμένο με μια άλλη διεργασία, που είναι η διεργασία που ζωγραφίζει στα παράθυρα, έτσι, η οποία το κάνει αυτό μέσω κάποιου άλλου device. Ωραία. Η διεργασία τώρα του exterminal δεν είναι στο ίδιο session με το cell, είναι στο δικό της session, είναι χωριστή.
η διεργασία external, έτσι. Οπότε βλέπετε ότι ακόμα και για μια απλή κονσόλα, για να μπορεί ακριβώς το kernel να μας δίνει λειτουργικότητα πλούσια, έτσι ώστε να μην χρειάζεται το shell αυτό εδώ πέρα να περιέχει λογική που έχει να κάνει με terminals. Έτσι, το shell δεν έχει καμία λογική μέσα. Εντάξει, δεν λέω αλήθεια. Το shell έχει λογική που του επιτρέπει να χειρίζεται terminals, αλλά όχι απαραίτητος σηριακά terminals ή γραφικά terminals. Δεν ξέρει τι είδους terminal χειρίζεται. Αυτό λοιπόν εδώ το device, το terminal, είναι ένα ψεύδο device που πίσω του μπορεί να κρύβεται μια υλοποίηση οποιαδήποτε. Έτσι, για παράδειγμα, μπορώ από τον υπολογιστή του σπιτιού μου, εκτελώντας μια εντολή, να κάνω login στον υπολογιστή μου στο Πολυτεχνείο, που είναι αυτός εδώ, το Ouzo. Έτσι. Αυτή τη στιγμή στο Ouzo, λοιπόν, τρέχω κάποιο shell, το οποίο είναι συνδεδεμένο με ένα άλλο πρόγραμμα, που έχει να κάνει με το δίκτυο. Αυτό το πρόγραμμα ονομάζεται SSHD και μπορώ να τα δω και όλα αυτά, αν το ζητήσω. Απλά θα πρέπει να του πω να μην μου δείξει μόνο τις διεργασίες του session μου, να μου δείξει όλες τις διεργασίες. Και κάπου εδώ πέρα θα βρω ότι υπάρχει κάποιο, νομίζω πρέπει να είναι αυτό. Έτσι, υπάρχει κάποια διεργασία SSH, η οποία διεργασία SSH έχει ανοίξει κάποιο pseudo terminal, το οποίο pseudo terminal είναι ζευγαρωμένο με κάποιο terminal, το οποίο terminal συγκεκριμένα είναι το PTS10. Οπότε μπορώ να έχω διεργασίες να χρησιμοποιούν controlling terminal, αλλά από πίσω να υπάρχει είτε πραγματικό hardware, είτε κάτι γραφικό, είτε να υπάρχει κάποιο πρόγραμμα που μεταφέρει μέσω δικτύου την πληροφορία για να εμφανιστεί σε άλλο υπολογιστή, έτσι, είτε ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Όλη αυτή η πολυπλοκότητα είναι πολυπλοκότητα που μπορεί να την διαχειριστεί κανείς με τα κατάλληλα system calls από εφαρμογές user space. Το kernel, λοιπόν, δεν έχει ειδικό κώδικα μέσα για το σενάριο της μεταφοράς σε γραφικό περιβάλλον και άλλο κώδικα για το σενάριο της μεταφοράς μέσω δικτύου κλπ. Δεν υπάρχει τίποτα τέτοιο. Το kernel έχει devices, θερματικά devices, έχει pseudo terminals και από εκεί και πέρα ο χρήστης μπορεί να κάνει με αυτά τα δύο εργαλεία ό,τι του κατέβει. Ωραία. Για να δουλέψει φυσικά αυτό, θα πρέπει μέσα στο kernel ο κώδικας να έχει κάποια συγκεκριμένη λογική. Καμιά ερώτηση μέχρι εδώ? Ωραία. Για να δουλέψει λοιπόν όλο αυτό το πράγμα, θα πρέπει με κάποιο τρόπο οι drivers να είναι έτσι κατασκευασμένοι, ώστε να μπορεί, για παράδειγμα, ο driver του terminal, το terminal είναι device, οπότε έχει driver. Μπορεί να είναι virtual device, αλλά είναι device, έτσι. Ο driver λοιπόν του terminal θα πρέπει να μπορεί να μιλήσει και με κάποια σηριακή θύρα και με κάποια USB θύρα και με κάποιο PTY, με κάποιο pseudo terminal, όπως είδαμε πριν, έτσι. Αλλά από την άλλη μεριά, με τη σηριακή θύρα θα πρέπει να μπορεί να μιλήσει και ο mouse driver, στην περίπτωση που έχουμε σηριακό mouse. Αλλά το mouse driver θα πρέπει να μπορεί να μιλήσει και με USB port, στην περίπτωση που έχουμε USB mouse. Οπότε υπάρχει αυτή η δυνατότητα οι drivers να κολλάνε ο ένας με τον άλλο. Και τι μας δίνει αυτή τη δυνατότητα? Τη δυνατότητα αυτή μας τη δίνουν τα συγκεκριμένα APIs που πρέπει να υλοποιούν όλοι οι drivers. Το ίδιο φυσικά γίνεται και για τα block devices. Και στα block devices έχουμε drivers που αφορούν συγκεκριμένες συσκευές, κάποιο hard disk, κάποιο CD-ROM, ενδεχομένως κάποιο flash ή οτιδήποτε. Πάνω από αυτό το επίπεδο έχουμε drivers που υλοποιούν κάποιο σύστημα αρχείων,
κάποιο format δηλαδή για την αποθήκευση πληροφοριών στο δίσκο. Για παράδειγμα, η πληροφορία που αποθηκεύεται σε CD-ROM συνήθως ακολουθεί το πρότυπο ISO 9660. Και ακριβώς επειδή ακολουθείται αυτό το πρότυπο, μπορούμε να πάρουμε ένα CD-ROM και να το διαβάσουμε και από το Unix και από τα Windows και από το Macintosh κλπ. Η πληροφορία πάλι στο σκληρό δίσκο δεν έχει κάποιο συγκεκριμένο πρότυπο. Υπάρχουν πολλά διαφορετικά format. Ένα παλιό format, ας πούμε, από τη Microsoft είναι το VFAT format. Στο Unix, στο Linux συχνά χρησιμοποιούμε το X2 παλιότερα, σήμερα το X4, αλλά και άλλα πολλά. Έτσι. Αλλά όλοι αυτοί οι drivers με τη σειρά τους που καθορίζουν το format θα πρέπει από την άλλη μεριά να είναι χρήσιμοι, έτσι ώστε οι κώδικες που υλοποιούν τα system call open, close, read, write, έτσι όλα αυτά τα system call που είδαμε που αφορούν το file system, να μπορούν να υλοποιηθούν απάνω τους. Έτσι, να μπορεί το system, ο κώδικας του open ή του read να μπορεί να λειτουργήσει έχοντας κάποιο αρχείο που μπορεί να είναι στο σκληρό δίσκο με format X2 ή στο CD-ROM με format ISO 9660. Άρα θα πρέπει και εδώ πέρα να υπάρχει δυνατότητα οι κώδικες να δουλέψουν ένας με τον άλλο. Και αντιστοίχως για τα network devices. Έτσι. Και πάλι πολλά διαφορετικά είδη devices, δικτυακά πρωτόκολλα και η λογική των socket από πάνω από όλα αυτά. Okay. Βασικό εργαλείο σε όλη αυτή την υλοποίηση είναι οι buffers. Έτσι, πολύ συχνά για να μιλήσουν μεταξύ τους δύο drivers, όπως ας πούμε ο terminal driver και ο serial port driver εδώ πέρα, υπάρχει ανάμεσά τους ένα ζευγάρι από buffers. Γιατί σκεφτείτε ότι το serial port πιθανότατα ενεργοποιείται όταν έρχονται interrupt από την περιφερειακή συσκευή. Έτσι. Και φυσικά το serial port ενεργοποιείται όταν καλεστεί από κάποια άλλη ρουτίνα του kernel η ρουτίνα του serial driver εδώ πέρα. Επειδή όλα αυτά θέλουμε να γίνονται γρήγορα και επειδή ενδεχομένως εδώ πέρα να πρέπει να κλείνουμε και τα interrupt, έχουμε buffers οι οποίοι απομονώνουν το χρονισμό της εκτέλεσης του κώδικα στο serial port από την εκτέλεση του κώδικα στο terminal driver. Το ίδιο ισχύει για το δίκτυο. Υπάρχουν buffers οι οποίοι μεσολαβούν ανάμεσα στο device και στο δικτυακό πρωτόκολλο και έτσι το δικτυακό πρωτόκολλο μπορεί να εξετάσει την πληροφορία και κατόπιν να την περάσει στα αντίστοιχα sockets για να γίνει χειρισμός από το socket. Έτσι, οι buffers λοιπόν είναι εξαιρετικά σημαντική τεχνολογία. Ωραία. Και τέλος, να πούμε ότι για να μπορούμε να συνεργαστούν οι drivers αρμονικά, δεν αρκεί απλά να ικανοποιούν το ίδιο API. Αυτό είναι κατά κάποιο τρόπο το minimum των απαιτήσεων που υπάρχουν πάνω στους drivers. Θα πρέπει εκτός του να ικανοποιούν κάποιο API, να υλοποιούν κάποιο API, θα πρέπει επίσης η συμπεριφορά των drivers να είναι κατά κάποιο τρόπο συμβατή με κάποιο στάνταρ. Και αυτό το στάνταρ συνήθως σε εφαρμογές τύπου microcontroller και ή εφαρμογές επεκτάσιμων πλατφορμών το ονομάζουμε HAL, Hardware Abstraction Layer. Ωραία. Για να μην νομίζετε ότι αυτό το HAL είναι κάτι πολύ περίεργο, να σας πω ότι ένα HAL, ένα Hardware Abstraction Layer, το έχετε δει στο project σας. Το BIOS.8 περιέχει μέσα κάποιες ρουτίνες. Να λοιπόν το BIOS.8 περιέχει ρουτίνες οι οποίες προσδιορίζουν κάποιο Hardware Abstraction Layer, προσδιορίζουν λοιπόν κάποιες
κάποια αφηρημένα devices και κάποιες αφηρημένες ιδιότητες, όπως interrupts, όπως πυρήνες κλπ. Πάνω στα οποία χτίζουμε τη λειτουργικότητα ενός kernel. Έτσι. Έχετε δει τέτοιες ρουτίνες. Είναι ρουτίνες που CPU disable interrupts, enable interrupts, core halt, κακό, swap context, BIOS set timer, BIOS cancel timer. Τα είδατε όλα αυτά στο project. Έτσι. Το BIOS.edge λοιπόν του project σας είναι ένα τέτοιο hardware abstraction layer. Και έχει κάποιες απαιτήσεις πάνω στον κώδικα που γράφεται πάνω σε αυτό το HAL. Προσφέρει ρουτίνες για την διευκόλυνση της υλοποίησης, αλλά πρέπει και ο κώδικας που θα γραφτεί να τηρεί κάποιες προδιαγραφές. Για παράδειγμα, μέσα στον κώδικα του TinyOS, το αρχείο το οποίο υλοποιεί τα devices αυτή τη στιγμή είναι το kernel dev. Μέσα στο kernel dev, λοιπόν, μπορείτε να βρείτε διάφορα devices. Ένα από αυτά είναι το null device και ένα άλλο είναι το device το συριακό. Αυτό που υλοποιεί τα terminals. Στο συριακό device, λοιπόν, έχουμε κάποιες ρουτίνες οι οποίες χρησιμοποιούν. Οι ρουτίνες όλες μαζί απαρτίζουν τον driver του συριακού device και καλούνται όποτε χρειάζεται είσοδος-έξοδος. Αυτή εδώ λοιπόν που βλέπετε, η ρουτίνα, η serial read, είναι η ρουτίνα που καλείται για να διαβάσουμε από κάποιο terminal του TinyOS. Έτσι. Όταν λοιπόν θέλουμε να διαβάσουμε από κάποιο serial device, καλούμε αυτήν εδώ τη ρουτίνα. Το πρώτο όρισμα είναι το device control block. Και το δεύτερο και τρίτο όρισμα καθορίζουν κάποιον buffer μέσα στον οποίο θα μπει η πληροφορία που θα διαβαστεί από το device. Αυτός ο κώδικας, μπορείτε να δείτε εδώ πέρα, είναι ανάμεσα σε preempt off και preempt on, το οποίο σημαίνει ότι εκτελείται με κλειστά interrupt. Έχει ένα loop, μέσα στο οποίο καλείται το HAL, καλείται λοιπόν η ρουτίνα BIOS read serial από το HAL και είναι εφικτό μέσα σε αυτόν εδώ τη ρουτίνα να κοιμηθούμε. Να καλέσουμε kernel wake, λοιπόν. Γιατί να κοιμηθούμε? Θα κοιμηθούμε αν δεν υπάρχει κάποια πληροφορία που να σταλεί. Αν ο χρήστης δεν έχει πατήσει κάτι στο πληκτρολόγιο του, τότε θέλουμε να περιμένουμε μέχρι αυτό να γίνει. Και το condition variable στο οποίο περιμένουμε είναι ένα condition variable μέσα στο device control block. Έτσι. Και κοιμόμαστε σε αυτό εδώ. Και βλέπετε εδώ πέρα κοιμόμαστε λέγοντας στο scheduler ότι κοιμόμαστε περιμένοντας I.O. ώστε να μας δρομολογήσει καλύτερα αν έχει υλοποιηθεί ο αλγόριθμος multi-level feedback queue. Αφού εδώ υπάρχει μια wait, πρέπει να υπάρχει και κάποια broadcast. Πού υπάρχει η broadcast? Η signal. Η broadcast υπάρχει μέσα στον interrupt handler. Αυτό λοιπόν εδώ πέρα είναι ένας interrupt handler, ο οποίος εκτελείται όταν έρχεται το interrupt, ότι το τερματικό είναι έτοιμο να διαβαστούν δεδομένα από αυτό, και ο οποίος interrupt handler βλέπετε κάνει broadcast τα condition variables αυτά εδώ, τα condition variables RX ready. Okay. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι ο driver μιας συσκευής περιέχει interrupt handlers και περιέχει και κώδικες που εκτελούνται με την απευθείας κλίση, θα έλεγε κανείς. Και εδώ πέρα υπάρχει αυτός εδώ ο buffer, ο οποίος επιτρέπει την επικοινωνία με το device. Τον δίνουμε ως όρισμα το buffer σε αυτή την περίπτωση, δεν είναι κάποιος στατικός buffer. Οπότε μελετήστε το αρχείο αυτό εδώ πέρα, το kernel dev, για να δείτε πώς δουλεύουν αυτά τα πράγματα. Ο συγκεκριμένος τώρα driver που υλοποιεί το serial port, στην περίπτωση της ανάγνωσης από το τερματικό, χρησιμοποιεί interrupts.
Έτσι όπως είναι υλοποιημένος, για την εγγραφή στο τερματικό δεν χρησιμοποιεί interrupt. Εδώ πέρα βλέπετε το interrupt handler για το serial transmission είναι κενό, δεν κάνει τίποτα. Και ο λόγος είναι ότι για να γράψουμε στο τερματικό, συγκεκριμένος driver κάνει poly. Έρχεται εδώ πέρα, δοκιμάζει να γράψει, αν δεν τα καταφέρει, αν τα καταφέρει απλά γράφει ότι έγραψε ένα παραπάνω byte και ξαναμπαίνει στο loop, αν δεν τα καταφέρει, απλά κάνει yield. Έτσι, όχι wait, κάνει yield. Λέει στο scheduler, μπορείς να μου πάρεις τη CPU για λίγο, αλλά δεν είμαι blocked, είμαι ready. Έτσι. Αυτό λοιπόν εδώ πέρα είναι ένας driver ο οποίος γράφει ουσιαστικά κάνοντας polling. Δηλαδή δοκιμάζει να γράψει ξανά και ξανά και ξανά μέχρι να τα καταφέρει. Ενώ ο driver της ανάγνωσης από τερματικό ήταν interrupt driven. Δηλαδή το νήμα που ήθελε να διαβάσει και δεν ήταν έτοιμη πληροφορία, απλά κοιμότανε μέχρι να έρθει κάποιο interrupt. Οπότε υπάρχουν αυτές όλες οι λογικές που είδαμε στη θεωρία, υπάρχουν ως δυνατότητες στην υλοποίηση των drivers. Ερωτήσεις? Ωραία. Αν δεν υπάρχουν ερωτήσεις, τότε αύριο θα γίνει το πρώτο φροντιστήριο για το δεύτερο μέρος του project. Στο δεύτερο μέρος του project θα έχετε να υλοποιήσετε κάποιες λειτουργίες εισόδου-εξόδου. Συγκεκριμένα θα έχετε να υλοποιήσετε pipes, sockets και κάποιο ψεύδο script το οποίο θα μεταφέρει πληροφορίες από τα process table του kernel προς τις διεργασίες του χρήστη, ώστε οι διεργασίες να μπορούν να μάθουν και να υλοποιήσουν ουσιαστικά τη λειτουργία της εντολής PS. Έτσι. Οπότε θα πείτε κάποια πράγματα αύριο στο φροντιστήριο και εμείς θα τα πούμε τη Δευτέρα, όπου θα μιλήσουμε για πώς να προγραμματίζουμε servers, πώς να προγραμματίζουμε για σύγχρονη είσοδο-έξοδο, έτσι. Και άλλα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Αν γίνεται αυτό το φροντιστήριο να ανέβει κιόλας αύριο το βίντεο του, παρακαλώ. Αν γίνεται, συγγνώμη, τι είπες? Να ανέβει το αυριανό φροντιστήριο την ίδια μέρα σε βίντεο, παρακαλώ. Φαντάζομαι ότι ναι, αυτό θα το κάνουν οι άνθρωποι οι ξένοι και ο Σπύρος θα κανονίζουν αυτά. Έχουν πλέον τη δική τους διαχείριση του Zoom, οπότε κάνουν αυτό το κομμάτι. Έτσι, οπότε ζήτησέ τους το αύριο, αν θέλεις. Εντάξει. Άλλο? Ωραία. Να ρωτήσω μια ερώτηση ναι. για το τεστ. Δεν ακούω. Να ρωτήσω μια ερώτηση για το τεστ που έχω απορία. Για το τεστ. Ναι, είναι μια ερώτηση που την απάντησα λάθος, με πάση περιπτώσει. Ωραία, μισό λεπτό να σας πω. Κάτσε να κλείσω το... Ναι.